Καλησπέρα σας. Σήμερα θα παρουσιάσουμε το Galaxy J3, το δίκαρτο, και το συγκεκριμένο είναι το χρυσό. Αυτό εδώ είναι το κουτί του. Όπως βλέπετε, το συγκεκριμένο έχει οθόνη Super AMOLED στις 5 inches. Είναι τετραπύρινο στα 1,2 Hz με 1,5 GB RAM. Έχει 8 GB εσωτερική μνήμη. Βέβαια έχει τη δυνατότητα να παίρνει καρτούλα SD και από όσο γράφει μέχρι 120 GB περίπου. Η κάμερα του είναι στα 8 MP και η μπαταρία έχει 2600 mAh. Ακουστικά. Η τιμούλα του είναι στα 120 ευρώ. Και υπάρχει ένας ανταγωνιστής του, το LG K10, το οποίο και αυτό είναι εξίσου καλό. Είχε πέσει στα χέρια μου πριν κάτι μέρες. Για να δούμε αυτό. Επίσης το κινητό αυτό, το χρυσό, έχει και την τεχνολογία NFC. Το πλαστικό εδώ είναι λίγο απλό. Κάτι πολύ σημαντικό, η θέση που παίρνει την κάρτα SD είναι σε ξεχωριστή θύρα, οπότε μπορείς να χρησιμοποιήσεις δύο κάρτες δικτύου και μία κάρτα SD. Τα περισσότερα κινητά συνήθως και παλιά και κυρίως τα κινέζικα δεν μπορούσε να το κάνεις αυτό. Το κουμπωμά του. Λοιπόν, let's start. Τώρα από Android έχει 5, κάπου διάβασα ότι παίρνει το 6. Τώρα θα δείξει. Έχω κατεβάσει ήδη κάποιες εφαρμογές. Αυτή είναι η οθόνη του. Είναι γρηγορούτσικο. Και ελαφρύ κυρίως. Λοιπόν, κάμερα. Καλή θα έλεγα. Για να δούμε ταχύτητα. Εντάξει.
Skype, Viper, τα δέχεται όλα. Λοιπόν, έχω κατεβάσει και ένα βίντεο κλιπ έτσι να δούμε ανάλυση οθόνης. Να δούμε τι γίνεται. Ο ήχος του είναι ικανοποιητικός. Και η οθόνη του βέβαια χαλάει η ανάλυση λίγο από το κινητό. Υψηλή θερμοκρασία, γεμάτη παραλία. Τα κορμιά μας ενωμένα γράφουν ιστορία. Έχω βρει το αντίδοτο στην υπογλυκαιμία. Το φιλί σου είναι αυτό γλυκό σαν αμαρτία. Θεϊκό, παγωτό, στα χείλη μου. Πάρα πολύ καλό. Για την τιμή του, στα 120 ευρώ, καταπληκτικό. Δίκαρτο κιόλας. Λοιπόν, κατέβασα ένα παιχνιδάκι το οποίο είναι βαρύ. Το παίζω εγώ στο S7 το Samsung. Ψιλοκόλλαγε. Τι έχει πάθει. Πάρα πολύ καλή οθόνη. Για τα χρήματά του, πάρα πολύ καλή. Όπως βλέπετε ψιλοκολλάει σε αυτό το παιχνιδάκι. Είναι βέβαια βαρύ το παιχνιδάκι, έχει γραφικά. Αλλά εντάξει. Ωραίο φαίνεται, ελαφρύ. Facebook. Να δούμε και το ίντερνετ πόσο γρήγορα ανοίγει. Αρκετά γρήγορα. Σφαίρα το εργαλείο. Μια χαρά. Λοιπόν, αυτά τα λίγα. Samsung J7 Duos. Καλό καλοκαίρι.